Μανούλης βρίσκει και πάλι κόσμο μπροστά του. Ο Νικολάου. Αυτοπεποίθηση που δώσει τα κατηγορία των τελευταίων μηνών. Ο Νικολάου στους αγώνες με τις Ολυμπιακέ, ομαδάρα μου, μεγάλη μου αγάπη, Ολυμπιακάρα μου. Τα παιδιά σου, Ολυμπιακέ, χιλιοτραγουδισμένες, στον κόσμο ξακούστε, βρέμουν στα κουσμά σου, Ολυμπιακέ, κι ακόμα σε θυμούνται, σαν το σκοπελέ. Ολυμπιακέ, ομαδάρα μου, μεγάλη μου αγάπη, Ολυμπιακάρα μου. Ολυμπιακέ, ομαδάρα μου, μεγάλη μου αγάπη, Ολυμπιακάρα μου. Κάθε προπονητής έχει τα δικά του στο μυαλό του. Άντιτς, δεν φοβάται το σουτ. Αν έχει στοιχεί διάβαινε και ριζικό περπάτη. 80-73 με το ελαφρώς ορειβατικό τρίποντο του Πέρο Άντιτς. Επιμένει πάντως να μην δίνει εντολή για φάουλ. Δημήτρη Μπαρτζόκας πότε στο time out είπε δεν με ενδιαφέρει αυτή η επίθεση. Με ενδιαφέρει η επόμενη άμυνα για να αποφορτήσει τους παίκτες του και να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Μυαλού των δύο προπονητών και η λογική της διαφοράς. Ο Ολυμπιακός δεν πήρε πάντως καμία σοβαρή διαφορά. Πέτυχε όμως την νίκη. Αυτό μετράει. Σίγουρα ο Γιώργος Μπαρτζόκας έχει πολλούς λόγους να χαμογελάει για το καλό ποδαρικό που έκανε στον πάγκο του Ολυμπιακού. Έχει και πολλούς λόγους να πάει το βράδυ σκεπτικό στο σπίτι του και να ξαναδεί το βίντεο του παιχνιδιού. Λόγοι που σχετίζονται με μια συγκεκριμένη λέξη, τη λέξη άμυνα, στην οποία αν εξαιρέσουμε την εξαιρετική για τον Ολυμπιακό δεύτερη περίοδο, στα υπόλοιπα 3/4